Μέσα στους χρόνους, φοβερό αυτό. Ο Σάκης είναι ένας, δεν ξέρω αν τον νιώσατε, είναι ένας πάρα πολύ καλός ομιλητής. Έχει το χάρισμα να μιλάει και να μεταδίδει αυτά που λέει στο κοινό του και να τα καταλαβαίνουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Σάκη. Και τώρα η κυρία Χριστοδούλου, για να δούμε πώς θα το πάρουμε τους ηλικιωμένους. Το δικό μου το θέμα είναι κοντά, αλλά και μακριά, με αυτά που ακούστηκαν. Βλέπετε εδώ τώρα κάποιους ηλικιωμένους, οι οποίοι δεν είναι αυτό που συνηθίζουμε να βλέπουμε στο δρόμο. 69 ο ένας, 70 ο άλλος, αλλά η μυϊκή μάζα στη θέση της. Φυσικά θα αναρωτηθούμε όλοι μας τώρα, αυτός με τη γυμναστική τα καταφέρνει αυτά, με τη διατροφή ή παίρνει και τίποτα άλλο. Ο Ρόνι Κόλμαν, ο οποίος είχε άφθονη μυϊκή μάζα, 8 φορές Μίστερ Ολύμπια, χειρουργήθηκε πέρυσι μία επέμβαση 11 ωρών και έχασε πολλά κιλά, είναι καθυλωμένο σε καρότσι αυτή τη στιγμή λόγω της εγχείρησης και παρόλα αυτά βλέπετε ότι ακόμα διατηρεί μυϊκή μάζα, διότι είχε τόση, ώστε όσο και να χάσει πάλι θα του μείνει. Και ξέρει και τον τρόπο πώς να διατηρήσει τη μυϊκή του μάζα για να μπορέσει να αναρρώσει. Γιατί είναι lifestyle το bodybuilding. Δεν είναι απλά παίρνω μια χούφτα χάπια και και απέκτησα μυϊκή μάζα. Εδώ βλέπουμε τη διαδικασία της φυσικής φθοράς. Κανένας δεν ξεφεύγει. Ωστόσο, η αντιγυραντική ιατρική έχει 26.000 μέλη γιατρούς, η Αμερικανική Ακαδημία της Αντιγυραντικής Ιατρικής, και βλέπουμε ότι υποστηρίζεται στεναρά και από τον ιατρικό κόσμο και από τον καταναλωτή ασθενή, παύλα ασθενή, ο οποίος τρέχει να επιβραδύνει τη διαδικασία της γύρανσης, τρέχει να αποφύγει τη φθορά και τα καταφέρνει σε έναν μεγάλο βαθμό, διότι όταν πάρει κάποιος την απόφαση να βοηθήσει τον εαυτό του, υπάρχουν τα μέσα αυτή τη στιγμή και μπορεί να καταφέρει πολλά πράγματα. Ας το αφήσουμε αυτό. Λοιπόν, οι μεταβολές που υφίσταται ο οργανισμός στο γύρας είναι ο μαρασμός, ο ορμονικός μαρασμός, που προκύπτει σε όλους ανεξαιρέτως τους αδένες. Εκτός από τη μειωμένη έκρηση όμως των ορμονών, έχουμε και αυξημένη αντίσταση των ιστών στις δράσεις των ορμονών και αλλάζει και ο μεταβολισμός των ορμονών. Αυτό το βλέπουμε εμείς με την γύρανση του μυοσκελετικού συστήματος, ατροφία των μυών, η οστεοπόρωση, γύρανση του δέρματος, ελάττωση σεξουαλικής επιθυμίας, κατάθλιψη, αύξηση του καρδιαγγειακού κινδύνου. Και σε επίπεδο, στην εικόνα φαίνεται καλύτερα, ότι και οι νευρώνες ελαττώνονται και οι μυϊκές ομάδες, έχει χειρότερη ποιότητα μυών έχουν οι ηλικιωμένοι, γιατί οι μυϊκές είναι τύπου 2 ελαττώνονται και μένουν οι τύπου 1 και έχουμε δυσκολία στην έναρξη της κίνησης στην γύρανση ως εκ τούτου. Και λιγότερους νευρώνες, όπως είπαμε. Επίσης, τα μυτοχόνδρια είναι πολύ λιγότερα και σε έναν αγύμναστο ηλικιωμένο, που έχει βλέπουμε στην τρίτη εικόνα, τα μυτοχόνδρια παθαίνουν πολύ μεγάλη ζημιά. Αυτό το βλέπουμε μακροσκοπικά, σε μια αξονική μπορούμε να το δούμε, ότι το λίπος αντικαθιστά τις μυϊκές ομάδες. Είναι κάτι όμως που το περιμένουμε, όσο περνούν τα χρόνια, είναι μοιραίο να συμβεί. Ωστόσο, αν πούμε ότι αυτές οι δύο γυναίκες έχουν την ίδια ηλικία, σίγουρα κάποιος θα πει αμέσως όχι, αποκλείεται. Και όμως μπορεί να συμβαίνει αυτό. Δηλαδή, μπορεί η φθορά στην ίδια ηλικία σε δύο άτομα που έχουν διαφορετικό τρόπο ζωής και διαφορετική υποστήριξη από το περιβάλλον τους, να είναι πολύ, πολύ μεγάλη διαφορά σε δύο άτομα της ίδιας ηλικίας. Η σαρκοπενία είναι ένα σύνδρομο που είναι στο πεδίο έντονης έρευνας, παρόλα αυτά στο πεδίο των θεραπευτικών εφαρμογών είναι ακόμα πολύ πίσω. Η σαρκοπενία είναι λοιπόν ένα σύνδρομο
που χαρακτηρίζεται από την απώλεια μυϊκής μάζας, από την απώλεια μυϊκής δύναμης και με τους επακόλουθους κινδύνους που έχει να κάνει με την απόδοση στις φυσικές δραστηριότητες και τον κίνδυνο πτώσεων και την χαμηλότερη ποιότητα ζωής, αλλά και το μεγαλύτερο κίνδυνο για θνητότητα, για πρόωρη θνητότητα. Γύρω στην 5η δεκαετία είναι η φυσιολογική στιγμή που ξεκινάει η σαρκοπενία και προοδευτικά αλαττώνεται η μυϊκή μάζα και μαζί και οι δυνάμεις. Ένας στους 4 εξιντάρης πάσχει από σαρκοπενία, ενώ πάνω από τους μισούς 80άριδες. Στις εικόνες αυτές που βλέπετε, στην κάτω εικόνα αριστερά, είναι ένας 70χρονος, ο οποίος είναι αθλητής. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο 40χρονος που είναι στην επάνω εικόνα αριστερά έχει την ίδια μυϊκή μάζα με τον 70χρονο, γιατί ο 70χρονος είναι αθλητής και κάνει όλα όσα πρέπει να κάνει για να διατηρήσει την μυϊκή του μάζα. Στην Αμερική τεράστια είναι τα κόστη που ξοδεύονται για την σαρκοπενία, μιλάμε για δισεκατομμύρια δολάρια, λόγω της νοσηρότητας που προκαλεί και υπολογίζεται ότι ο ένας στους 2 Αμερικάνους πάσχει από σαρκοπενία. Τα κριτήρια από τα οποία χρησιμοποιούνται είναι ότι υπάρχει ελαττωμένη μυϊκή μάζα και ένα από τα κριτήρια 2 και 3, δηλαδή ότι ή συνυπάρχει και ελαττωμένη μυϊκή δύναμη ή συνυπάρχει ελαττωμένη φυσική απόδοση. Αυτός ο διαχωρισμός γίνεται διότι δεν σημαίνει ότι άμα έχεις μυϊκή μάζα έχεις και δύναμη. Γι' αυτό και προτάθηκε και ο όρος δυναπενία, για να συμπεριλάβει και αυτό το χαρακτηριστικό. Ωστόσο, δεν έγινε αποδεκτό, για να μην δημιουργούνται προβλήματα με την χρησιμοποίηση ενός νέου αδόκιμου όρου. Ο παγκόσμιος πρωταθλητής δύναμης είναι αυτός του 2015, και εδώ βλέπουμε αυτός που έχει την καλύτερη μυϊκή μάζα. Δεν έχουν ακριβώς το ίδιο σωματικό. Έτσι. Σωματικά διαφέρουν πολύ. Ο ένας έχει λίπος μπόλικο. Ο άλλος, βλέπετε, ότι η μυϊκή μάζα είναι στο ύψιστο. Παρ' όλα αυτά, η δύναμη είναι σε αυτόν. Αυτός είναι ο πιο δυνατός. Άρα, λοιπόν, βλέπετε ότι το σωματικό προφίλ, άμα έχεις και πολύ μυϊκή μάζα, δεν είσαι και ο πιο δυνατός. Το Ευρωπαϊκό Group Μελέτης για την Σαρκοπενία είναι αυτό που όρισε τον ισχύοντα ορισμό, τα κριτήρια, και ξεκίνησε να οργανώνει τις εργασίες με σκοπό να διευκρίνησε επίσης και την παθογένεια. Βλέπουμε ότι υπάρχουν και ορμονικά αίτια και αίτια θρέψης, εκτός από τη γύρανση, καθώς και νευροεκφυλιστικά προβλήματα. Τώρα, μέσα στα αίτια πρέπει να αναφέρουμε και την κατάχρηση αλκοόλ και τον παράγοντα φλεγμονή. Πόσο γρήγορα τώρα συμβαίνει η σαρκοπενία. Εάν στη διάρκεια της ηλικίας μας, σε κάποια φάση που ξεκίνησε η σαρκοπενία, ξαφνικά έχουμε μια ορθοπαιδική επέμβαση, ένα κάταγμα λεκάνης και μείνουμε 1 μήνα στο κρεβάτι, μετά η σαρκοπενία επιταχύνεται. Άρα, λοιπόν, κάποιο δυσάρεστο συμβάν που θα μας καθυλώσει μπορεί να είναι έναυσμα για μια πολύ αρνητική διαδικασία. Και έτσι ξεκινάει ένας φαύλος κύκλος, γιατί αυτός που έχει σαρκοπενία δεν θα κινείται γιατί θα κουράζεται εύκολα και η διαδικασία αυτή θα επιταχύνεται συνέχεια. Τα συμπτώματα είναι αυτά που ήδη έχουμε αναφέρει και τα μεταβολικά αποτελέσματα είναι αυτά που βλέπουμε στο μεταβολικό σύνδρομο. Και πολλές φορές ακούμε και μας λένε «Βρε, παιδί μου, εγώ είμαι αδύνατη. Γιατί αυτή η χοντρή έχει καλύτερες εξετάσεις από μένα?» Είναι το παράπονο που βλέπεις και λέει «Εγώ δεν τρώω τίποτα, είμαι αδύνατη. Κοίτα κάτι χολυστερίνες που έχω». Λοιπόν, τώρα, η σαρκοπενία που σχετίζεται μόνο με τη γύρανση είναι η πρωτοπαθής σαρκοπενία. Εάν υπάρχει όμως κάποια νόσος, καρκίνος, κάποια ρευματοπάθεια, καρδιακή ανεπάρκεια, κύρωση του ύπατος, πνευμονικές παθήσεις, κοίταξε πώς έγινε αυτή. Σαχτικιάρα είναι. Όταν είναι αδύνατος. Αδυνάτησε η Μαρίκα, αδυνάτησε. Αλλά τι έκανε, είναι σαχτικιάρα. Δηλαδή, όταν μερικοί κάνουν στερητικές δίαιτες και χάνουν τους μυς και καμαρώνουν ότι αδυνάτησαν, τους λένε και κάποιες φιλενάδες τους, σε εισαγωγικά, ότι ξέρεις κάτι, είσαι αγριά. Γιατί το να χάσεις τους μυς σου δεν είναι βελτίωση της υγείας, είναι χειροτέρευση της υγείας. Άρα, λοιπόν, καμιά φορά και όλοι αυτοί που μαζεύονται στα τακτικά μας ιατρεία και δεν έχουμε εμείς να τους δώσουμε μια δίαιτα και τους λέμε να χάσετε κιλά
δεν είσαστε για χειρουργείο και πάει ο άλλος στο σπίτι του και υποβάλλεται σε μια στερητική δίαιτα και έρχεται με λιγότερα κιλά, άρα έρχεται σε πολύ χειρότερη κατάσταση για να χειρουργηθεί, με πολύ μεγαλύτερο κίνδυνο για να πεθάνει αν χειρουργηθεί, έχοντας χάσει τα κιλά όμως, τότε και εμείς φάλουμε. Πρέπει δηλαδή να δοθεί έμφαση σε αυτούς τους ανθρώπους να εκπαιδευτούν στο τι πρέπει να τρώνε και στο τι ζωή πρέπει να κάνουν για να μην χάσουν τους πολύτιμους μισθούς. Η απώλεια βάρους δεν σημαίνει την καλυτέρευση της υγείας. Τώρα, η σοβαρή σαρκοπενία έχει και τα τρία χαρακτηριστικά. Έχει και ελάττωση της μυϊκής μάζας και ελάττωση της μυϊκής δύναμης και ελάττωση της απόδοσης. Ενώ στην προσαρκοπενία υπάρχει μόνο ελάττωση της μυϊκής μάζας. Η καχυαστή καχυεξία, αυτό το βλέπουμε συνήθως σε καρκινοπαθείς ή σε κάποιον που έχει μια χρόνια νεφρική ανεπάρκεια, χρόνια νόσο, συμφορτική μυοκαρδιοπάθεια. Όλη η καχυεκτική είναι σαρκοπενική. Όμως όλη η σαρκοπενική δεν είναι καχυεκτική. Υπάρχει έντονο το στοιχείο της φλεγμονής και των κυταροκινών που πρωταγωνιστούν και υπάρχει και το στοιχείο της ανορεξίας. Τώρα, να δούμε λίγο την εικόνα, πώς είναι. Τώρα, η φυσική άσκηση προτείνεται ως η πρώτη και καλύτερη και ανώτερος τρόπος για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε κάποιον ο οποίος πάσχει και από σαρκοπενία. Θεωρείται ότι γύρεται έτσι η ορμονική έκρηση της ουροκορτίνης, η οποία βρέθηκε ότι μπορεί να παράγεται τόσο στον εγκέφαλο όσο και περιφερικά όργανα, μεταξύ των οποίων και εμείς. Και για να ξεκινήσει αυτό, πρέπει να περάσουν τουλάχιστον 2 εβδομάδες άσκησης. Η ουροκορτίνη βοηθάει πάρα πολύ στο να αναβαθμιστεί η ποιότητα και η λειτουργικότητα του μυϊκού συστήματος. Η διατροφή είναι αύξηση της ποσότητας και της ποιότητας των πρωτεϊνών, αύξηση πρέπει να προσλαμβάνονται τα απαραίτητα αμινοξέα, μεταξύ των οποίων πρωταγωνιστικό ρόλο έχει η λευκίνη. Τα ω3 λιπαρά οξέα παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Αν υπάρχει κάποια διαπιστωμένη ορμονική ανεπάρκεια, θα πρέπει να αναπληρώνεται. Βιταμίνη D και να προφεύγουμε τα επεξεργασμένες τροφές, διακοπή κάπνισμα και αλκοόλ. Τώρα, και η κρεατίνη, η οποία είναι ένα σκεύασμα το οποίο το δίνουμε στο bodybuilding και βλέπουμε ότι χρησιμοποιείται στη σαρκοπενία. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην αρχή σε μεγαλύτερες δόσεις για μερικές μέρες και στη συνέχεια σε μικρότερες, με σκοπό να ανακτηστεί νέα μυϊκή μάζα και να αποφευχθεί η διάσπαση των υπάρχοντων μυϊκών μαζών. Τώρα, στις γυναίκες έχει δοκιμαστεί περισσότερο από κάθε άλλο πληθυσμό το ευεργετικό αποτέλεσμα της ορμονικής θεραπείας για την οστεοπόρωση και το μυοσκελετικό σύστημα. Γυναίκες οι οποίες, επειδή είχαν πρόβλημα με ξηρότητα του κόλπου ή εξάψεις και πήραν ορμονική υποκατάσταση στην περιμηνοπαυσιακή ή μεταμηνοπαυσιακή περίοδο, δεν είχαν οστεοπόρωση σε σχέση και προβλήματα με το μυοσκελετικό και πτώσεις τόσες όσες οι γυναίκες που δεν έλαβαν ορμονική υποκατάσταση, ενώ οι ομάδες που είχαν πρώιμη ομινόπαυση λόγω κάποιας εγχείρησης που έγινε, κάνει κάποια στερεκτομή σε νεαρή ηλικία, είχαν πολύ χειρότερη εικόνα. Τώρα, τα άλλα σκευάσματα θα τα πούμε αργότερα. Θα πρέπει να ξέρουμε όμως ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι θα πρέπει να μπουν σε ένα πρόγραμμα θεραπείας και επίβλεψης. Μπορούμε να κάνουμε μια αξονική όπου είναι τόσο εύκολο να δούμε ότι δεν υπάρχουν μυς και υπάρχει μόνο λίπος. Επίσης, το δυναμόμετρο μπορεί να δείξει, και λένε ότι αν οι άντρες μπορεί να δείξει τη μυϊκή ισχύ, κάτω από 30 κιλά οι άντρες θεωρούνται ότι έχουν ελαττωμένη μυϊκή ισχύ και κάτω από τα 20 κιλά οι γυναίκες θεωρούνται ότι έχουν ελαττωμένη μυϊκή ισχύ. Επίσης, τους βάζουν πρώτα να βαδίσουν και στο βάδισμα, εάν υστερούν στην ταχύτητα του βαδίσματος, μετά μπαίνουν στη διαδικασία του δυναμόμετρου. Και έτσι γίνεται μια διαλογή στο αν πληρεί τα κριτήρια της σαρκοπενίας. Στο σύνδρομο Frailty είναι πρωταγωνιστική η βραδικινησία, αλλά περιλαμβάνονται μέσα και τα νευροψυχιατρικά συμπτώματα και ο κοινωνικός αποκλεισμός ανθρώπων ιδρωματοποιημένων σε ιδρύματα, μακρές νοσηλίες κλπ. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια αλληλοεπικάλυψη της σαρκοπενίας και του Frailty σύνδρομο ευπάθειας ηλικιωμένων. Οι ορμόνες και σε αυτούς είναι πεσμένες όλες, όπως υπάρχει και στη σαρκοπενία, δεν είναι κάτι το διαφορετικό. Υπάρχουν πάρα πολλοί βιολογικοί δείκτες, γύρω στους 70, που αφορούν στο σύνδρομο ευπάθειας ηλικιωμένων.
Θα λέγαμε ότι και στην καχυεξία του καρκίνου και στην πάθη ηλικιωμένων είναι πρωταγωνιστικός ο ρόλος των καταβολικών κυταροκινών. Όχι τόσο δηλαδή όσο στη φυσιολογική γύρανση, πολύ περισσότερο. Σχετικά με τη δυνατότητα παρέμβασης στο Frailty Syndrome, αναφέρεται ότι αν υπάρχει εγκατεστημένη ορμονική ανεπάρκεια, μπορεί με ιατρική συνταγή να λάβει μια ορμονική υποστήριξη. Εάν δεν υπάρχει όμως, είναι αμφισβητούμενο το αν θα δώσεις ή δεν θα δώσεις ορμονική υποστήριξη. Και στη σαρκοπενική παχυσαρκία το ενδιαφέρον είναι ότι βλέπεις αυξημένο βάρος, φυσιολογικό βάρος ή αυξημένο βάρος, αλλά είναι ένας άνθρωπος που όλο το σώμα αποτελείται κατά κύριο λόγο από λίπος και οι μυς είναι σε ατροφία που μπορεί να είναι και πολύ μεγάλη. Και έχουν αδυναμία. Και λέει, μα είναι τόσο χοντρός, γιατί νιώθει αδυναμία. Το ενδομυϊκό λίπος αυξάνεται, το πλαχνικό λίπος αυξάνεται, ενώ το υποδόριο λίπος μειώνεται με την πάροδο των ετών. Τώρα, αν θα δώσεις replacement therapy, είναι τόσο ρευστό σε σχέση με την υπάρχουσα βιβλιογραφία και σε σχέση με τις επίσημες οδηγίες που δίνονται. Γι' αυτό το λόγο και ο κόσμος, ό,τι προμηθεύεται, το προμηθεύεται όχι από γιατρούς. Αλλά υπάρχει πολύ μεγάλο εμπόριο γίνεται με τις ορμόνες, με τις υποκατάστασεις, με σκοπό την αντιγύρανση και με σκοπό την αναστροφή νοσημάτων τα οποία καθυλώνουν τον κόσμο στο σπίτι και τον εμποδίζουν στη λειτουργικότητά του. Για τη σαρκοπενία προτείνεται η τεστοστερόνη έτσι ώστε τα επίπεδα του ορού να είναι πάνω από 300 νανογραμμάρια σε συνδυασμό με πρωτεΐνη, κρεατίνη και βιταμίνη D. Αυτό είναι ένα θεραπευτικό σχήμα το οποίο το προτείνουν γιατροί. Και γι' αυτό το λόγο και είναι σημαντικό να το αναφέρουμε. Τώρα, όσον αφορά τη θεραπεία με τεστοστερόνη σε ανθρώπους που έχουν μυϊκή φθήση λόγω του χρόνου αλκοολισμού, βρέθηκε ότι έχει ευεργετικά αποτελέσματα και σε αυτή την ομάδα. Βλέπουμε πώς με τα χρόνια ελαττώνεται πάρα πολύ η παραγωγή της τεστοστερόνης. Τώρα, οι συνταγές έχουν τριπλασιαστεί τα τελευταία 20 ετία όσον αφορά τη χρήση της τεστοστερόνης στην Αμερική. Παρ' όλα αυτά, ακόμα είναι υπό αμφισβήτηση, γιατί υπάρχουν και πολλές δυσάρεστες παρενέργειες από τη χρήση της τεστοστερόνης. Εάν υπάρχει επίσημος υπογοναδισμός και έχουμε επίπεδα κάτω από 250 νανογραμμάρια ανά DL, τότε μπορεί να δοθεί. Εάν όμως υπάρχει ένας υποκλινικός, μια πτώση των επιπέδων κάτω από 300, χωρίς όμως να θεωρείται υπογοναδισμός, τότε είναι υπό αμφισβήτηση για το αν πρέπει ή δεν πρέπει να δοθεί τεστοστερόνη. Ο τρόπος χορήγησης μπορεί να δοθεί από το στόμα, μπορεί να δοθεί με ενδομυϊκές ενέσεις, που θεωρείται ότι έχει και λιγότερες παρενέργειες, και μπορεί να δοθεί και με αυτοκόλλητο ή με τζέλ. Τώρα, στο στρώμα Frailty υπάρχει ένδειξη για να δοθεί θεραπεία υποκατάστασης με τεστοστερόνη και έχει βρεθεί ότι βελτιώνει και το μεταβολικό προφίλ. Και ο λόγος που γίνεται αυτό είναι γιατί οι πτώσεις, οι αλλεπάλληλες πτώσεις που οδηγούν μοιραία στο θάνατο είναι επιτακτική ανάγκη για να λάβει ορμονική θεραπεία η ομάδα αυτή του πληθυσμού. Τώρα, τι μπορεί να μας κάνει η τεστοστερόνη κακό? Μπορεί να μας καταστήλει τον άξονα υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια, μπορεί να μεγαλώσουν οι μαστοί, ο προστάτης θα έχει προβλήματα με αυξημένο PSA. Τώρα, σχετικά με την αύξηση, θα έχει διωγγωμένο προστάτη, αλλά δεν υπάρχει αναφορά σε αυξημένη πιθανότητα να νοσήσει από καρκίνο του προστάτη. Και για την αύξηση του καρδιαγγειακού κινδύνου δεν είπα. Να πούμε ότι για την αυξητική ορμόνη, η οποία έχει πολύ πιο έντονα αποτελέσματα από την τεστοστερόνη, και βλέπουμε συχνά να παλεύουν νεαροί και να λένε «Πες την αλήθεια, ρε, φαίνεις και αυξητική ορμόνη», διότι έχει πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Η αυξητική ορμόνη έχει πολύ καλύτερα αποτελέσματα και πολύ πιο σύντομα αποτελέσματα από την τεστοστερόνη. Και μάλιστα δρά σε 3 επίπεδα: στο οξυδοτικό στρες, στην πρωτεϊνοσύνθεση και στο επίπεδο της αύξησης του αριθμού των διαθέσιμων μυτοχονδρίων στα κύτταρα. Έχουμε λοιπόν μια πολύ καλή δράση με την αυξητική ορμόνη και τη χρησιμοποιούν και αυτοί που ασχολούνται με τη σωματοδόμηση και την παίρνουν από το στόμα ή σε ενέσιμη μορφή. Και θεωρείται ένα φάρμακο θαύμα.
Τα ιστρογόνα τώρα που είπαμε για τις γυναίκες, εδώ οι μόνες επίσημες ενδείξεις για να πάρει μια γυναίκα ιστρογόνα είναι αν έχει εξάψεις ή άμα έχει κάποια ξηρότητα του κόλπου. Από εκεί και πέρα όμως γνωρίζουμε μετά ότι υπάρχουν ευεργετικά αποτελέσματα, αλλά ο φόβος είναι ότι από τη συνδυασμένη χορήγηση ιστρογόνων και προγεστερονιδών μπορεί να αυξηθεί ο κίνδυνος του καρκίνου του μαστού. Από χορήγηση ιστρογόνων χωρίς την προσθήκη προγεστερινοειδών έχει παρατηρηθεί ότι μπορεί να μην αυξηθεί ο καρκίνος του μαστού, ενώ δεν έχει βρεθεί κάποια αύξηση στον καρκίνο του ενδομητρίου από αυτές τις θεραπείες υποκατάστασης οι οποίες ισχύουν σήμερα. Η DEA είναι ένα φάρμακο το οποίο μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ. Σκεφτείτε ότι οι γυναίκες περνούν το 1/3 της ζωής τους χωρίς τις θηλυκές τους ορμόνες και η DEA τους δείχνει το 100% της ορμονικής τους επάρκειας σαν γυναίκες μετά την ημενόπαυση. Ενώ στην προημενοπαυσιακή περίοδο η DEA βοηθά τις γυναίκες να κρατάνε τις ορμόνες τους σταθερές στο 75%. Άρα λοιπόν αυτή η ορμόνη είναι πολύ σημαντική και έχει πολύ μεγάλη σημασία από την ημενόπαυση και μετά ή από την ανδρόπαυση και μετά. Σε αντίθεση με την τεστοστερόνη, η χορήγηση DEA όχι μόνο δεν επιβαρύνει το καρδιακιακό και δεν υπάρχει φόβος εφράγματος, αλλά αντίθετα προστατεύει το καρδιακιακό και ελαττώνει το φόβο εφράγματος. Γι' αυτό το λόγο και οι γιατροί είναι πιο πρόθυμοι να τη δώσουν. Υπάρχει μια ιταλική μελέτη από χορήγηση της DEA σε ανθρώπους που είχαν και μάλιστα υπάρχει και σύγκριση με πλασέμπο ομάδα, σε ηλικιωμένους που πήραν την DEA και φαίνεται ότι όντως υπάρχουν πολύ ευεργετικά αποτελέσματα στο μυοσκελετικό, αλλά και στον καρδιακιακό κίνδυνο. Τελειώνω. Λοιπόν, να πούμε ότι ο άξονας επινεφρίδια υπόφυση θηροειδής και δεν έχει τόσο μεγάλες μεταβολές όσο αυτές που αναφέρθηκαν. Μπορεί να έχουμε πρόβλημα με το θηροειδή, εδώ βλέπουμε την γύρανση στην DEA. Βλέπουμε ότι η DEA είναι λιγότερη στις γυναίκες, περισσότερες στους άνδρες, τα ποσά. Ότι μπορεί η DEA να βοηθήσει και στην οστεοπόρωση, γιατί χτίζει καινούριο οστό και μπορεί να βοηθήσει και στην ανοσολογική απάντηση. Και μπορεί επίσης να μειώσει γιατί αυξητική ορμόνη θα πάρεις, θα γίνεις καλά, θα δεις τι ευεργετικά αποτελέσματα που έχει, αλλά δεν μπορείς να παίρνεις συνέχεια αυξητική ορμόνη. Αν όμως πάρεις αυξητική ορμόνη μαζί με DEA, μπορεί να κρατήσει η θεραπεία μέχρι και 1 χρόνο, γιατί θα πάρεις μικρότερη ποσότητα αυξητικής ορμόνης. Επίσης, έχει παρατηρηθεί ότι η DEA βοηθάει στην κούραση, στο σύνδρομο χρόνιας κόπωσης και στα συμπτώματα κατάθλιψης και χρόνιου πόνου. Θεωρείται λοιπόν η DEA ένα ελιξίριο νεότητας και το οποίο το παίρνουν και νεότερες γυναίκες, διότι αυξάνει πάρα πολύ την αντοχή, το παίρνουν και αθλητές και γυναίκες και άντρες και έχει απαγορευτεί από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Αντιντόπινγκ. Γιατί έχει παρενέργειες. Έχουν βρεθεί παρενέργειες. Έχει παρατηρηθεί ότι αν εμείς περιορίσουμε τις θερμίδες που προσλαμβάνουμε και κάνουμε και αθλούμαστε κιόλας, μπορούμε να βοηθήσουμε στην παραγωγή της DEA από τον οργανισμό μας. Τα χάπια της DEA φαίνονται εδώ. Λοιπόν, λένε ότι άμα την πάρεις την DEA από το στόμα δεν έχεις τόσο καλή δράση όσο με την ενέσιμη. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι στο παρεμπόριο ανθεί η χρήση αυτών των σκευασμάτων και η πώληση. Αυτά είναι, εδώ θέλω να αναφερθώ στα bioidenticals που είναι, βλέπουμε μεξικάνικη πατάτα, το yam, έχει ορμονική δράση παρόμοια με την DEA και το πουλάνε και ο κόσμος το παίρνει διότι δεν θέλει να πάρει την ορμόνη και να επιβαρύνει τον οργανισμό του, ενώ η γλυκοπατάτα είναι, θα την πάρω και εφόσον θα μου κάνει την ίδια δουλειά. Τα bioidenticals λοιπόν είναι πρώτα σε πωλήσεις, κάνουν τεράστιο τζίρο. Και τέλος, για το θηροειδό να πούμε ότι εάν κάποιος είναι υποθηροειδικός, θα έχει χειρότερη λειτουργική ικανότητα σε σχέση με αυτόν που δεν είναι υποθηροειδικός. Άρα, λοιπόν, αυτό πρέπει να διευκρινιστεί. Στη γύρανση πέφτει το TAF3 και όχι το TAF4. Αν υπάρχει υποθηροειδισμός με συμπτώματα, πρέπει να θεραπεύεται. Αν είναι υποκλινικός υποθηροειδισμός όμως, λένε ότι έχει μεγαλύτερη διάρκεια ζωής. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, προτείνεται να μην θεραπεύεται.
Αν τώρα έχουμε μια γυναίκα η οποία έχει TSH πάνω από 10 με θετικά αντιθυροειδικά αντισώματα, προτείνεται ότι σε αυτή την περίπτωση πρέπει να δίνεται θεραπεία για τον υποθυροειδισμό, ακόμα και αν αυτός είναι υποκλινικός. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε την κυρία Χριστοδούλου. Πολύ ωραία παρουσίαση. Έχουμε 10 λεπτά. Οπότε ερωτήσεις, συζήτηση, είμαστε ανοιχτοί.